Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε τσουγκάλια. Σήμερα μαγειρεύουμε σε κυκλοθερμικό φούρνο. Γκιούλμπαση γίδα. Έτσι. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε τεχνικές και συνταγές για ψήσιμο και για μαγείρεμα. Ειδικός συνεργάτης και πολύ καλός φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και πάλι καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό, εδώ που κάνουμε τις δοκιμές για να σας προσφέρουμε όσο το δυνατόν πιο νόστιμες συνταγές. Σας εύχομαι καλά σας ψησίματα, καλά μας ψησίματα σε όλους. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, με πλούσιο συγγραφικό έργο. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή την υπέροχη συνταγή που μας χάρισε ο Γιώργος, βήμα-βήμα. Πλούσιο το μαγείρεμα σήμερα, μικρέ, από ό,τι βλέπεις. Ναι. Πόση ώρα πήρε που θέλει να γίνει? Τι ρωτάζεις, αφού ξέρεις, 3-3,5 ώρες, ανάλογα. Επειδή ξέρω, γι' αυτό πήρα καρύδια ψήσιμο. Περιμένω τα σύνορα. Αυτός εδώ πέρα έχει ετοιμάσει, ξέρω τον είδα, κάτι έτσι έγινε εκεί πέρα, έχει ετοιμάσει και για ψήσιμο εκτός από τα τσιπουράκια που θα πιούμε. Εγώ πάω να φτιάξω τα τσιπουράκια και έρχομαι. Πού πας? Δεν ανάψω λίγο καλύτερα το φούρνο. Κάτσε, τι βιάζεις, το τρένο μας φύγει. Πιούμε ένα τσιπουράκι, πάρουμε λίγο μπρος και μετά. Καλά, δεν σου χαλάω χατήρια. Αυτός είσαι. Λοιπόν, ώσπου να ετοιμάζει ο μικρός τα τσίπουρα, θα σας πω εγώ δύο λουγάκια για αυτή την υπέροχη συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη. Εδώ πέρα έχουμε μία γίδα, στην ουσία είναι ένα βιτούλι, θηλυκό βέβαια, δηλαδή είναι γίδα η οποία είναι ενήλικη αλλά δεν έχει γεννήσει ακόμα. Είναι ό,τι καλύτερο θα έλεγα. Έχουμε πικάντικη γραβιέρα, ντομάτες, πιπεριές, καρότα και σέλινο, ναι σέλινο, γιατί θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στο κρέας. Το κρέας της γίδας έχει και αυτό την ιδιαίτερη μυρωδιά του. Έχουμε ετοιμάσει εδώ πέρα διάφορα μπαχαρικά, όπως μας τα είπε ο Γιώργος, είναι πάρα πολλά. Είναι όμως πολύ ισορροπημένα και καταλαβαίνω από τη σύνθεση πως η γεύση που θα δώσουν θα είναι μοναδική. Πάμε να τα δούμε αυτά σιγά σιγά και να ξεκινήσουμε την προετοιμασία. Έρχεται και ο μικρός με τα σχετικά και είμαστε έτοιμοι για να σας δείξουμε τα μπαχαρικά και να... Έχουμε και τα τσιπουράκια, με τα μεζεδάκια. Να σερβίρω εδώ. Δεν ήρθες. Αφού ξέρεις ότι θέλω πάντα. Στην υγειά μας. Άντε, γεια μας. Στην υγειά σας, παιδιά. Στην υγειά σας. Πολύ ωραίο το τσιπουράκι. Φτιάξουμε δουλειά τώρα. Φτάνει. Περίμενε. Λοιπόν, Κάνε δικό. αυτό είναι δικό μας. Φέρ' το από εδώ. Λοιπόν, εγώ θα σας δείξω τα μπαχαρικά. Και εγώ θα σας δείξω πώς θα κόψουμε σε ροδέλες την ντομάτα και την πιπεριά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Θα ξεκινήσω από αυτά εδώ. Βέβαια, όλη τη συνταγή με όλες τις λεπτομέρειες και τις ποσότητες όλων των μπαχαρικών θα τα βρείτε σε link που έχουμε βάλει στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπαχάρι, μια πρέζα μοσχοκάριδο και κίμινο. Εδώ έχουμε δύο ειδών πάπρικες, μία καπνιστή, μία γλυκιά. Θυμάρι, δέντρο λίβανο, σκόνη κρεμμυδιού, όχι νυφάδες, σκόνη κρεμμυδιού και σκόνη γκρανουλέ σκόρδο. Σπόρι μουστάρδας, θα μπορούσατε να βάλετε και σκόνη μουστάρδας. Εγώ προτιμάω πάντα ό,τι μπορώ να βρω σε σπόρους.
Και εδώ δύο ιδιαίτερα μπαχαρικά. Ένα είναι το σουμάκ και το άλλο είναι λεμονοπίπερο. Είναι ένα ειδικό μείγμα με αποξηρωμένο λεμόνι και πιπέρι. Θα το βρείτε στα καλά μπαχαράτικα. Και δεν θα μπορούσε να λείψει το αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι, προτιμήστε ανθό ή αλάτι βράχο. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχο. Και πάμε όλα αυτά να τα συγκλείψουμε στο γούρι, να ανακατευτούν και να δώσουν τα αρώματά τους στο αλάτι. Εγώ έχω τελειώσει εδώ με τα μπαχαρικά, είμαι έτοιμος. Εμένα πάντως όλους τα δύσκολα. Κοιτάξτε τι έχω κόψει εδώ. Συλληπτές ροδέλες. Θέλει κόπο. Και πού είσαι ακόμα, έχεις ανάψει και το φούρνο. Το φούρνο στο δεύτερο τσίπρο. Άντε να σε ποτίσω. Γεια μας. Γεια σας. Λοιπόν, Εγώ θα πάω να σκίσω κανένα ξύλο. ναι, Και θα και ανάψω εγώ και θα θα ανάψω την σας πισταρία μετά. θα ανάψω, ναι. Μην είναι ήσυχος γι' αυτό. Λοιπόν, θα σας δείξω εντωμεταξύ πώς θα κάνετε την προετοιμασία του κρέατος για να πάμε στο επόμενο βήμα. Λοιπόν, έχουμε εδώ το κρέας και θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά στο κρέας. Τα περισσότερα. Θα βάλουμε και λίγο, θα αφήσουμε και λίγο για να βάλουμε από πάνω. Θα σας δείξω στη συνέχεια πώς. Αλλά το περισσότερο θα μπει εδώ, στο κρέας. Το άρωμα είναι φανταστικό, δεν περιγράφεται. Πιστεύω και ότι και η γεύση του θα είναι μοναδική. Όπως είπα, θα αφήσω λιγάκι για να, να πάει και στα υπόλοιπα. Εδώ θα ρίξουμε όλο το σέλινο και το μισό καρότο. Και την πικάντικη γραβιέρα μας. Θα τα ανακατέψουμε λοιπόν εδώ για να πάνε ομοιόμορφα όλα τα υλικά. Και πάμε τώρα για το επόμενο στάδιο. Εν τω μεταξύ θα σας δείξουμε πώς θα ανάψετε και τον κυκλοθερμικό φούρνο. Λοιπόν, και εγώ έχω βάλει ξύλα μέσα στο φούρνο. Πρώτα έχω βάλει λίγο βαμβάκι για προσάνωμα με ενόπνευμα και από πάνω λίγο πιο μικρά ξύλα και μετά πιο χοντρά. Και είμαστε έτοιμοι να τον ανάψουμε. Κλείνουμε την πόρτα και περιμένουμε να προθερμανθεί. Θες να πιούμε ένα τσίπουρο. Βάλτε. Σε άλλα σταμάτησες στο ένα. Εσύ, μην προσβάλλεις τώρα. Κάνω πίσω εγώ. Δεν κάνεις πίσω. Αντιστοιχεία. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Λοιπόν, να ανάψω οι φωτιές εδώ πέρα. Θα σας δείξω στα γρήγορα πώς θα ετοιμάσετε αυτό το φαγητό. Η πρώτη σας δουλειά είναι να βάλετε κάτω-κάτω στο πάτο του πύλινο κρεμμύδι. Μια στρώση από κρεμμύδια. Να γεμίσει καλά ο πάτος κάτω-κάτω. Μετά βάζουμε πιπεριές. Μια καλή στρώση από πιπεριές κάτω. Αντρέα, θα φέρεις και λίγο ελαιόλαδο. Θα χρειαστούμε για αυτό το φαγητό γύρω στα 150 ml ελαιόλαδο. Λοιπόν, μετά σειρά έχει η ντοματούλα. Μια στρώση καλή και από εδώ, από ντομάτα. Τις ποσότητες που θα χρειαστείτε ακριβώς θα τις έχουμε, όπως είπαμε, στο παρακάτω link μαζί με όλες τις λεπτομέρειες για τη συνταγή στο link που έχουμε βάλει στην περιγραφή του βίντεο. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε και λίγο από το μπαχαρικό κάτω και λίγο από το καροτάκι μας. Μια στρώση και από αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα βάλετε όλο το κρέας.
για αυτό το πύλινο το μεγάλο χρησιμοποίησα περίπου 1800 γραμμάρια κρέας. Και ξανά πάλι συνεχίζουμε με στρώση από κρεμμύδι που το έχουμε κόψει σε ροδέλες. Μπορείτε να το ανοίξετε κιόλας για πιο καλή κατανομή. Πιπεριές. Καλύτερα να κόψετε λίγο παραπάνω. Θα ρίχνουμε εδώ πάλι και το καροτάκι μας, το υπόλοιπο. Μας έφερε και το λαδάκι ο Ανδρέας. Και θα χρειαστούμε και λίγο νερό, κανένα κρασοπότερο περίπου νερό. Τώρα εδώ τις ντομάτες από πάνω τις βάζουμε να καλυφθούν όλα τα υλικά μας. Προσοχή στα υγρά, γιατί το φαγητό από μόνο του θα βγάλει πάρα πολλά ζουμιά. Μην ξεγελαστείτε και βάλετε νερό πολύ. Εμείς θα βάλουμε ίσα ίσα ένα κρασοπότηρο νερό για να ξεκινήσει ο βρασμός. Βάλουμε το νεράκι εδώ μέσα. Και το λαδάκι μας. Να πάει πάνω τις ντοματούλες. Και τώρα περιμένουμε να γίνει ο φούρνος για να φουρνίσουμε και εντωμεταξύ ώσπου να φουρνίσουμε και να ξεφουρνίσουμε μας βλέπουν να γινόμαστε τρίλα. Μάλλον θα ψήσουμε. Θα ψήσουμε. Σωστά. Εγώ θα πιω κρασί μετά πάντως. Κρασί στο φαΐ. Και εκεί το φαΐ. Και λαχανικά. Θα βάλουμε τα λαχανικά πρώτα. Εγώ θα πιω κρασάκι. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος με θερμοκρασία γύρω στους 200 βαθμούς και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το πύλινο. Να πούμε εδώ ότι η φλόγα θα πρέπει να έχει πέσει και επίσης θα πρέπει όταν θέλετε να ψήσετε φαγητά που θέλουν πάνω από 1,5-2 ώρες όπως είναι αυτό, καλό είναι να βάζετε και κάνα κάρβουνο χοντρό από κάτω για να κρατήσει θράκα. Αυτό κάναμε και εμείς. Το βάζουμε πίσω. Κλείνουμε την πόρτα και το ξεχνάμε. Και έχουμε και ώρα. Πάμε για ψήσιμο. Έγιναν τα κάρβουνα. Ώρα για τα κρασιά. Ώρα για τα κρασιά. Να και τα ωραία. Άντε να πάμε. Πολλά λαχανικά βλέπω. Βιάζεσαι. Συσκέφτεται και εσένα. Από ένα. Εντάξει, είναι μπόλικα, είναι μεγάλα. Πυρίτσες. Πάντα με τα κρεατικά σας Και το μαντίνι. θα έχετε λαχανικά και στο τέλος φρούτα. Βάλει τσιπουράκια και έρχομαι. Αυτά είναι τα ωραία. Δεν ποιος να περιμένει 2,5 και 3 ώρες τώρα. Σε 20 λεπτά θα φάμε.
Έτοιμοι είμαστε. Έτοιμα και τα κουτουσούλια. Έτοιμα για τα κουτουσουλάκια μας. Θα τα βάλουμε. Να δοκιμάσουμε. Άντε κόψτε εσύ που ξέρω ότι σ' αρέσει να κόψει. Να κόψω εγώ. Να σε ρίξω. Μάλλον το δω. Δεν είσαι χειροτρίδο. Λεμονάκι, αλλά το ρίγανη, γιατί δεν έχουμε κάνει κάποια μαρινάδα εδώ. Κόψει εσύ. Σαν μάγκα, γι' αυτό με μπορείς να κόψω. Θα πιστείς για... Φύσα και λίγο. Μαθημένο το στόμα. Ρίξει λίγο εδώ πέρα πράγμα. Καλό, πεινάς. Ρίξει και εδώ λίγο. Ωραία. Το έχω εκεί στο μισό. Τα καείς. Ψήφιες. Ωραίο. Τα άλλο αργεί, ακόμα να αργεί. Άντε για μας. Ω, και ντομάτα βέβαια. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας. Εμείς θα πιούμε τα κρασάκια μας. Θα φάμε αυτό εδώ το μεζεδάκι με τα λαχανικά μας. Πάντα λαχανικά είπαμε. Και όταν θα βγει το κιόλπαση θα σας το δείξουμε. Ο δεύτερος γύρος. Δεύτερος γύρος. Έφτασε η ώρα. Μετά από 3 ώρες περίπου, Περίπου, ναι. Πω, πήρε πλησμίτης, Μυρωδιές, Ναι, ναι. Και τώρα μας πες τώρα, μείνουμε τη χαρά. Λες τέτοια. Ήρθε η ώρα για τα αποκαλυπτήρια. Από ό,τι κατάλαβες, ακόμα βράζει, Οπότε θα περιμένεις, μικρέ. Ωραία μυρωδιά. Πάω να φέρω πιατάκια. Πάρω εγώ κοψιδάκι, φέρεις κανένα πιατάκι. Θα το πάρεις στα κρυφά. Κάνεις στράφη, ρε σπάνω. Γέρα, μη μου φάεις, θα σου τον τρώω. Θα σου βγάλω πρώτον, γιατί έβαλες πλάτη σήμερα. Θέλεις σου και το τυράκι. Θες κι άλλο. Βγάλει λίγο ακόμα να κρυώσει όλο μαζί. Τώρα πήρες κάτι. Τώρα κάτι έκανε. Κάτι έκανες. Πω, μου τρέφουν τα σάλια. Πώς το τρώμε τώρα τόσο εκεί. Το καταφέρεις, δηλαδή, σου φοβάσαι. Αυτά είναι. Προσοχή, όπως είπαμε, στα υγρά. Βλέπετε, έβγαλε πάρα πολλά υγρά το φαγητό και βάλαμε μόνο ένα κρασοπότερο νερό. Τι λέει? Δεν λέει. Τέλειο. Πω. Άρα, πώς είναι τόσο? Τι γεύση είναι αυτό? Έχω κάνει εκπαίδευση για αυτό το πράγμα. Μοναδικό, παιδιά. Η έλειωση και το κρέας, Ναι, πέρα από το έλειωσε, γιατί ψήθηκε αργά, μαγειρεύτηκε μάλλον αργά μέσα στο κυκλοθερμικό φούρνο, αλλά η γεύση είναι φανταστική. Τα μπαχαρικά, ο συνδυασμός μαζί με όλα τα υπόλοιπα δώσαν μια απίθανη γεύση χωρίς να καταλαβαίνεις κανένα από τα μπαχαρικά. Αυτή είναι η επιτυχία. Μπράβο Γιώργη. Σούπερ. Φοβερό. Στην υγεία σου Γιώργη, στην υγεία σας καλή μας φίλη. Στην υγεία σας. Τέλειο. Απίστευτο. Απίστευτο, δεν θα πει τίποτα. Πάντως πριν τόσες ώρες κουνιάψαμε από το προηγούμενο. Το άλλο το προηγούμενο. Φάγουμε τα κτηνίδια. Σας χαιρετούμε. Καλά ψησίματα και καλά μαγειρέματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους με καλή παρέα. Δεν σε έφτασαν τα πιστά. Μην γράψαμε. Τι γράφω, δεν γράφουμε και τίποτα το ιδιαίτερο. Δεν είχαμε πολύ σαλάτα. Έχει και φρούτο μετά.
Γεμίσουμε με σαβούρα δηλαδή. Ένα σαβουρό είναι σαλάτα για το φρούτα. Βέβαια. Αυτά είναι. Μέχρι βγει το φαγητό, έχω λιάψω. Μετά από τόσες ώρες. Βέβαια. Και είναι και δροσερή, είναι ό,τι. Χαλαπουρίγα είναι μόνο άλλο πράγμα. Άφθονα λαχανικά, παιδιά. Μαζί με το κρέας. Και φρούτα στο τέλος. Και ακτινίδιο για επιδόρπιο. Αυτό θα το κρατήσουμε για το τέλος. Σας το συνιστούμε ανεπιφύλακτα να το δοκιμάσετε. Εμείς έχουμε δοκιμάσει για να το ψήνουμε εδώ. Το καλύτερο γλυκό. Παιδιά, σας το συνιστούμε ανεπιφύλακτα. Εμείς έχουμε ξαναφάει, έχουμε δοκιμάσει ξανά. Είναι το κάτι άλλο, είναι το καλύτερο επιδόρπιο αντί για γλυκό μετά τα ψιστά σας. Πω. Δεν μπορώ να σας την περιγράψω τη γεύση. Τέλειο. Εσείς να το δείτε και πως έχει αράξει εδώ πέρα. Έπεσε με τα δύο χέρια.